ελπίζω να είστε όλοι καλά και να περνάτε υπέροχα στις ζωές σας. Σήμερα στην παρέα μου έχω την Αλεξάνδρα. Και τι θα κάνουμε, Αλεξάνδρα, σήμερα? Unboxing. Τι θα κάνουμε unboxing? Υπολογιστή. Παιδιά, πήρα νέο εξοπλισμό gaming και ήθελα να τα ανοίξουμε μαζί με την Αλεξάνδρα και μαζί με εσάς. Δεν τα έχω ανοίξει επίτηδες. Για να ζήσουμε μαζί το reaction μου με τα καινούρια μου παιχνίδια σε εισαγωγικά. Και πάμε γρήγορα. Αλλά πριν πάμε, τι να μην ξεχάσω το, παιδιά, Αλεξάνδρα. Like, subscribe και κουδουνάκι καμπανάκι. Let's go! Πάμε. Πάμε πρώτα από αυτή τη μεγάλη κούτα. Πάμε να το ανοίξουμε, παιδιά. Για πάμε να δούμε. Με ποιο να ξεκινήσουμε? Δεν ξέρω, διάλεξε εσύ. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, η Αλεξάνδρα διάλεξε το πληκτρολόγιο. Πάμε να το δούμε. Πολύ ωραία. Δεν θέλει να ανοίξει. Άνοιξε όμως. Καλώδια. Οκ. Χαρτάκια. Μπλα. Έχει και φωτάκια. Πλήρως που είναι ο ήχος. Πάρα πολύ ωραίο, θα το δούμε και αναμένο. Θα το αφήσουμε εδώ. Και πάμε στο επόμενο. Θα ανοίξουμε αυτό. Άνοιξε το. Και αυτό μου αρέσει επειδή είναι εδώ και είναι αυτό αγαπημένο μου χρώμα. Τα βασικά μου χρώματα, δηλαδή τα χρώματα που έχω επιλέξει, είναι κατά κύριο λόγο ροζ και άσπρο. Θες βοήθεια? Για να δούμε. Για μένα τα Χριστούγεννα ήρθαν νωρίτερα, η αλήθεια είναι αυτή. Εντάξει, έπεσε αυτό. Τι έπεσε? Αυτό. Καλώδιο. Πώς θα το χρειαστούμε? Ναι. Σκουπίδια. Θα κάνουμε ανακύκλωση, πάντα κάνουμε ανακύκλωση. Και το ποντίκι που είναι έτσι. Ποντίκι. Έχει και φωτάκια LED. Θα τα δούμε και αυτά με αναμένα. Ανακύκλωση. Όλα ανακύκλωση, θα κάνουμε όλα ανακύκλωση εμείς. Ανακύκλωση. Μετά το επόμενο, ποιο θες, Αλεξάνδρα, να είναι? Ακουστικά. Τα ακουστικά. Που είναι ροζ και αυτά είναι αυτά. Ακουστικά, παιδιά, ροζ, γιατί ξέρετε αρέσει και στην Αλεξάνδρα. Πάμε να τα ανοίξουμε. Για αυτό έχουμε και ροζ ποντίκι. Δεν θα σε χτύπαγα. Έχει Όχι, το κουτί. κάρτα. Όπα, φέρε. Μπλα μπλα. Dust bag. Είστε έτοιμοι? Εγώ είμαι έτοιμη. Εσύ είσαι έτοιμη? Ναι. Μικρόφωνο. Και καλώδια. Ροζ. Μισό λεπτάκι. Παιδιά, είναι πολύ ευλογιστό αυτό. Για. Τέλειο! One more time. Do. Britney Spears. Το ξέρεις τραγούδι? Δεν μπορώ να το ξέρεις. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Όπα, μαμά φέρε. Πάρα πολύ ωραίο. Μαμά φέρε. Μήπως αυτό δεν ήξερες? Ανεβοκατεβαίνουνε. Wow. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Θες να το δοκιμάσεις κι εσύ? Όχι. Είναι razor. Θέλω να το δοκιμάσω. Οκ. Πάμε να δούμε την οθόνη που έχουμε επιλέξει με την Αλεξάνδρα. Είναι Μεγάλη. αυτή. Γιατί είναι μεγάλη και η οθόνη. Ναι, είναι της Dell. Νομίζω δηλαδή. Ναι, της Dell είναι. Μισό λεπτάκι να το κόψουμε. Το έχει και εδώ. Το έχει. Ναι. Εδώ. Μισό λεπτάκι γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα. Έχει Αυτό. μία βάση. Πού πάει εδώ πάνω? Ναι. Καλώδια. Ανακύκλωση. Οκ. Αυτό. Πάει εδώ. Και εδώ πέρα πάει η οθόνη. Πάει εδώ έτσι. Οκ. Ωραία. Δύο καπάκια για κάτι. Τώρα το δούμε στην πράξη. Άρα δεν το πάμε. Δεν το δούμε. Καλώδιο HDMI. Αν δεν κάνω λάθος. HDMI. Οδηγίες χρήσης. Οκ. Οπ, σε χτύψα. Όχι, δεν κάνει. Ανακύκλωση. Είπες! Η εγγύηση. Τίποτα δεν είπα. Είπες! Όχι. Κοιτάξτε κάτι στα σχόλια τι είπε. Και Να ακούσω. η οθόνη. Και όπως κάνουν οι influencer,
Και κάτσε να το στήσω. Έχει αυτό που είναι για να μην... Προστασίας. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Παπ. Και... Αυτό λογικά. Είδες. Και αυτό, παιδιά, έχει μια βίδα μόνη της που το βιδώνεις από κάτω. Πάρα πολύ έξυπνο. Βέβαια. Θα φωνάξουμε τον μπαμπά να μας βοηθήσει. Τατάν! Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά θα έπρεπε να έχει και την προστασία. Θα έπρεπε. Μπορεί και να την έχει και να μην την βλέπουμε εμείς. Δεν ξέρω. Πολύ ωραίο. Ανακύκλωση. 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 Πιο μεγάλη. Έχουν μείνει άλλα 3 πακέτα. Τι θα ανοίξουμε πρώτο? Τα μικρά. Τα μικρά. Θα αφήσω τελευταίο τον υπολογιστή. Microphone. Είναι της, δεν ξέρω, της Razer είναι αυτό. Έχει και στα ακουστικά. Ναι, είναι η ίδια εταιρεία. Η ίδια. Guarantee. Garbage. Καλώδιο. Οκ. Αυτό δεν ξέρω που χρησιμεύει, αλλά θα το βρω. Έχουμε και λέμε. Satisfied. Βάση μικροφόνου. Άνοιξε το άλλο. Ανακύκλωση. Τέλειο. Τεστ. Εννοείται ότι δεν θέλω να το ξαναλέω και να το ξαναλέω. Αλλά πάντως αυτό που έκανες ήταν πολύ εύκολο. Περίμενε. Δεν ξέρω, είναι λίγο στραβό. Ή εγώ το βάζω στραβό. Σε ευχαριστώ, κόρη μου. Οκ, το έβαλα σωστά τώρα. Και... Τώρα βάζουμε αυτό που είναι από κάτω, το κρατάει. Εντάξει, τέλειο. Και Αυτό κουνιέται. Κουνιέται, παιδιά. Τάκ. Τέλειο. Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρεια και βάζω βίντεο. Double surround. Υπέροχο. Εννοείται ότι θα τα δούμε στην πράξη, εννοείται. Και πάμε στο πρώτο-τελευταίο που είναι τα ακουστικά. Τα διάλεξα καθαρά για το σχήμα τους. Μ' άρεσε πάρα πολύ, πήγα να το πετάξω. Εσύ άνοιξε τα ακουστικά, λέω, τα ηχεία. Τι λέω, ηχεία. Guarantee. Okay. Και τώρα το βγάζω εδώ. Πάρε το άλλο. Πάρε το. Τέλειο. Έχει εδώ είναι τα ηχεία ή εδώ είναι τα ηχεία? Τέλειο. Ευχαριστώ που με συμπληρώνεις. Από εδώ ανοίγουνε. Μα δεν νομίζω. Αλλά πατιέται κάτι. Και τώρα ας βάλω στην tape. Γιατί θα το είδα στο θέμα. Καλώδια εννοείται. Βγάλε τα. Πού είναι το tape? Δεν είναι το tape. Καλώδια. Ανακύκλωση στο νάιλον. Τέλειο. Εσάς σας αρέσει να κάνετε με το bubble tape αυτό εδώ? Είναι φυσικό και αυτό. Είναι ωραίο. Δεν είναι τέλειο το bubble tape. Εσάς σας αρέσει να το κάνεις το? Επειδή το έκανες εσείς δεν το κάνω. Όχι, έχει κι άλλα. Να. Οκ. Πείτε, δεν είναι πολύ cute. Σωστά τα κρατάω. Δεν είναι πολύ cute. Εντάξει, τέλειο. Σαν μάτια είναι. Τέλειο. Ή έτσι? Όχι, έτσι. Θα τρελαθώ. Με μπερδεύει έτσι. Έτσι. Και πάμε στο πιο μεγάλο από όλα αυτά που έχουμε ανοίξει. Από όλα αυτά. Σκουπίδια, όλα ανακύκλωση. Είναι καλό να κάνουμε ανακύκλωση, βοηθάμε πάρα πολύ στο περιβάλλον. Πάμε στο πιο μεγάλο. Να το. Παιδιά, το περιμένω πώς και πώς αυτό. Θέλω τόσο πολύ να το ανοίξω. Thank you for your order. Καλό
επεισόδιο, όπως ξέρετε. Και... μισό, πρέπει να σηκωθώ γιατί αυτό είναι μεγάλο. Αυτό τι είναι? Αυτό πρέπει να είναι... Love Gaming Power Wing. Τι είναι αυτό? Μισό, παιδιά, να δω και τι είναι και αυτό. Νόμιζα κανένα έξτρα, δεν ξέρω. Τίποτα, χαρτάκια που πάνε για ανακύκλωση. Οκ. Κοίτα τι τέλειο! Παιδιά, κοιτάξτε, έχει αυτό το αυτοκόλλητο. Δεν είναι τέλειο? Όχι, δεν ξέρω τι είναι. Είναι αυτοκόλλητο. Παιδιά, είναι τέλειο. Παιδιά, είναι τέλειο. Είναι έτσι. Και έχει και... μισό λεπτάκι, είναι βαρύ. Και έχει και τζαμάκι. Παιδιά, είναι τέλειο. Τέλειο, έχω ξετρελαθεί. Είναι υπέροχο. Το τζαμάκι ανοίγει. Έχει πάρα πολλά προστατευτικά και μπράβο και στην εταιρεία, δεν μπορώ να πω. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό θα σ' αρέσει πιο πολύ. Σκάνε. Δεν σκάνε αυτά. Σκάνε. Αλλά σε μεγαλύτερο. Δεν σκάνε. Σκάνε. Τέλειο! Κοίτα. Τέλειο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αυτό ήταν το unboxing το δικό μας. Πάρα πολύ καινούργια πράγματα, πολύ ωραία πράγματα, αγαπημένα, πολύ χαρά, πολύ ευτυχία. Τα Χριστούγεννα ήρθαν νωρίτερα για μένα. Πάρα πολύ ανακύκλωση, αλλά δεν πειράζει, η χαρά είναι περισσότερη, η αλήθεια είναι. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι περιμένετε εσείς ή τι θα πάρετε εσείς για τα Χριστούγεννα στον εαυτό σας ή σε κάποιον φίλο, σε κάποιον φίλη. Σε Αλεξάνδρα, έχεις ζητήσει από τον Άγιο Βασίλη δώρο? Δεν ξέρω τι θα πάρω. Δεν ξέρεις, από τους γονείς σου έχεις ζητήσει? Ναι. Έχω ζητήσει πολλά από σας. Τι έχεις ζητήσει? Γιατί εγώ δεν ξέρω ότι έχεις ζητήσει κάτι. Δεν θυμάσαι, οκ. Τι να μην ξεχάνει τα παιδιά, Αλεξάνδρα. Like, subscribe και κουμπινάκι στο καμπανάκι. Να προσέχετε τους εαυτούς σας μέχρι την επόμενη φορά. Φιλιά πολλά!